Έκανα ό,τι μου είπαν. Σπούδασα, δούλεψα, παντρεύτηκα, έκανα παιδιά, αγόρασα πράγματα, πέτυχα. Με λίγα λόγια έκανα όλα τα κουτάκια τικ. Και κάπου στα 45 ανακάλυψα κάτι που δεν γράφει κανένα βιβλίο αυτοβελτίωσης. Είμαι ένας απόλυτα πετυχημένος, αλλά δυστυχισμένος άνθρωπος. Είχα το πρόγραμμα, είχα τα πτυχία, είχα τα πράγματα, δεν είχα όμως εμένα. Σήμερα παρετούμε. Παρετούμε όχι από τη δουλειά μου, όχι από την οικογένειά μου, παρετούμε από την ανάγκη να δείξω ότι αξίζω. Αν μέσα σου κι εσύ νιώθεις ότι τα έχεις κάνει όλα σωστά και παρόλα αυτά το πρωί ξυπνάς κουρασμένος και άδειος, τότε μείνε μέχρι το τέλος. Δεν θα σου πω πώς να γίνεις καλύτερος, θα σου πω γιατί φτάνει πια να προσπαθείς να είσαι τέλειος. Γεια σου, είμαι η Ματίνα Καμπακίδου και αν είσαι για πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι, θέλω να ξέρεις ότι εδώ θα βρεις πράγματα μόνο που έχουν σημασία τη συγκεκριμένη στιγμή, στη συγκεκριμένη φάση της ζωής μου. Αναφέρω ό,τι είναι σημαντικό για μένα και μπορεί να βοηθήσει τους άλλους. Οπότε, αν σ' αρέσει η παρέα μας, κάνε εγγραφή στο κανάλι και ξεκίνα μαζί μας. Το 2026 σχεδόν όλοι έχουν μία φράση στο στόμα τους. Είμαι κουρασμένος. Αλλά κανείς δεν μιλάει για αυτή την κούραση που περνάει με τον ύπνο. Όλοι μιλάνε για αυτή τη βαθιά κούραση που ξυπνάει μαζί σου και σε περιμένει στο μαξιλάρι το βράδυ. Αν είσαι από 35 έως 55, είμαι σίγουρη ότι ξέρεις καλά αυτή τη γεύση. Κουράστηκες να είσαι ο τέλειος γονιός, πάντα ήρεμος, πάντα διαθέσιμος, πάντα σωστός. Κουράστηκες να είσαι επαγγελματίας, να μην λες όχι, να μην χαλάς χατήρια. Να δείχνεις ευτυχισμένος στα social media ενώ μέσα σου έχεις στεγνώσει. Να κρατάς την εικόνα επιτυχίας ενώ από πίσω σου όλο το σκηνικό τρίζει. Τις στατιστικές μιλάνε για burnout, για ψυχική εξάντληση. Στην πραγματική ζωή όμως αυτό μοιάζει κάπως έτσι. Ξυπνάς και ο πρώτος σου λογισμός είναι ότι δεν προλαβαίνεις. Και ο τελευταίος πριν κοιμηθείς ότι δεν είμαι αρκετός. Και κάπου εκεί στη μέση επικροτείς τους άλλους, χαμογελάς στις φωτογραφίες και παίρνεις ακόμη ένα καφέ για να βγει η μέρα. Ας μιλήσουμε πρώτα για τους άντρες. Σου είπαν ότι πρέπει να είσαι ο κουβαλητής, ο δυνατός, ο άτρωτος. Αυτός που δεν επιτρέπεται να λυγίσει ποτέ. Σου είπαν οι άντρες δεν κλαίνε, μην γκρινιάζεις, έτσι είναι η ζωή και ότι εσύ είσαι ο βράχος φυσικά της οικογένειας. Οπότε τι έκανες, μάζευες τα πάντα μέσα σου. Την κούραση, το φόβο, την οικονομική πίεση, την απογοήτευση. Και όλοι όσοι γύρω τους έβλεπαν τον σταθερό, εσύ ένιωθες ότι από μέσα σου στάζεις. Κάθε φορά που πήγαινες να πεις «δεν αντέχω άλλο», κάποιος σου πετούσε ένα «έλα μωρέ, άντρας είσαι». Και σε εκείνη τη στιγμή σου έκλεψαν λίγο ακόμα από το δικαίωμα να είσαι άνθρωπος. Και όχι φυσικά ένα ρομπότ. Αν είσαι άνδρας από 40 έως 55, είμαι σίγουρη ότι έχεις μάθει να πεθαίνεις σιωπηλά. Να χαμογελάς οικογενειακές φωτογραφίες και μετά να κάθεσαι στο αμάξι σου 5 λεπτά παραπάνω για να μαζέψεις τα κομμάτια σου πριν ανέβεις στο σπίτι. Σε σένα, αν είσαι γυναίκα, είπαν μια άλλη ιστορία. Μια ιστορία που στην αρχή ακούγεται υπέροχη. Μπορείς να τα έχεις όλα. Καριέρα, παιδιά, σπίτι, σώμα, νεότητα, κοινωνική ζωή. Και αν δεν τα έχεις όλα τέλεια, σου λένε ότι εσύ φταίς. Ότι δεν οργανώθηκες σωστά, ότι δεν προσπάθησες. Η μέρα σου μοιάζει κάπως έτσι. Στη δουλειά προσπαθείς να μην φανείς αδύναμη και να αποδεικνύεις συνεχώς ότι αξίζεις τη θέση σου. Στο σπίτι δε έχεις mental load. Θυμάσαι τα πάντα, ραντεβού, λογαριασμούς, υποχρεώσεις, φαγητά, σχολεία, γονείς, το ζωάκι το μικρό που υπάρχει στο σπίτι, τα πάντα. Στον καθρέφτη κοιτάς το σώμα σου και σκέφτεσαι. Πρέπει κάπως να γυρίσω το χρόνο πίσω. Κανείς δεν σε ρώτησε αν θέλεις να τα έχεις όλα. Κανείς δεν σε ρώτησε αν θέλεις να τρέχεις 10 ρόλους ταυτόχρονα. Ξέρεις τι έγινε, σου έκλεψαν το δικαίωμα να έχεις ησυχία. Το δικαίωμα του να είσαι μια γυναίκα που απλώς κάποιες μέρες δεν προλαβαίνει. Που κάποιες μέρες δεν αντέχει καν. Που κάποιες μέρες δεν είναι χαμογελαστή και αυτό είναι οκ. Κάποια στιγμή, σε μια κανονική μέρα, κάτι σπάει μέσα σου. Μπορεί να είναι στο δρόμο για τη δουλειά. Μπορεί να είναι στο σούπερ μάρκετ. Μπορεί να είναι όταν κλείνει η πόρτα και μένεις μόνη ή μόνος. Και εκεί μέσα σε αυτή τη σιωπή καταλαβαίνεις κάτι τρομακτικό, αλλά τελείως απελευθερωτικό. Δεν είσαι φτιαγμένος για να ζεις τη ζωή σου σαν reality για τα μάτια των άλλων. Η μεγάλη παραίτηση δεν είναι μόνο παρετούμε από τη δουλειά μου. Μπορεί να είναι παρετούμε από το να είμαι ο ψύχρεμος της οικογένειας 24 ώρες το 24ωρο.
Παρετούμε από το να είμαι διαθέσιμος πάντα και σε όλους. Παρετούμε από το να κυνηγάω τίτλους και στάτους που δεν με γεμίζουν πια. Παρετούμε από το να μετράω την αξία μου σε likes, κοινοποιήσεις και ξένα βλέμματα. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι τα παρατάς όλα και πας να ζήσεις σε καλύβα. Σημαίνει ότι σταματάς να ζεις με οδηγίες γραμμένες από άλλους. Σημαίνει ότι κοιτάς τη ζωή σου και λες «Αυτά τα κομμάτια είναι δικά μου, τα κρατάω. Αυτά τα κομμάτια δεν είναι δικά μου, τα πετάω». Ναι, ίσως στα μάτια της κοινωνίας να φανείς λίγο αποτυχημένη, αποτυχημένος, περίεργος. Αλλά στα δικά σου μάτια, για πρώτη φορά μετά από χρόνια θα είσαι ειλικρινής. Μας έμαθαν να φοβόμαστε ότι μένουμε πίσω. Φόβος ότι χάνουμε ευκαιρίες, εμπειρίες, χρήματα, σχέσεις, events. Κι όμως όλα δείχνουν ότι οι άνθρωποι είναι πιο ήρεμοι και πιο χαρούμενοι όταν δεν προσπαθούν να είναι παντού και για όλους. Όταν αποδέχονται ότι κάτι θα χάσουν και αυτό είναι ok. Η πραγματική πολυτέλεια το 2026 δεν είναι το Rolex, ένα ακριβό αμάξι ή μια ακριβή τσάντα. Είναι το τζο μου. Η χαρά του να λες συνειδητά όχι. Η χαρά του να μην θες άλλο να ανέβεις στην ιεραρχία, αν αυτό σε σκοτώνει ψυχικά. Να μην θες να αποδεικνύεις σε κανέναν ότι τα κατάφερες. Να αφήνεις μηνύματα στο διαβάστηκε. Να κλείνεις το κινητό σου μια Κυριακή και να μην νιώθεις ενοχές. Η πραγματική πολυτέλεια είναι να μην σε νοιάζει αν σε θεωρούν λίγο. Γιατί ξέρεις βαθιά μέσα σου ότι για πρώτη φορά ζεις τη ζωή σου για σένα και όχι για τους άλλους. Θα σου πω κάτι προσωπικό. Υπήρχαν περίοδοι που έκανα τα πάντα by the book. Δούλευα, έτρεχα, φρόντιζα, χαμογελούσα. Και παρόλα αυτά, το βράδυ έπεφτα στο κρεβάτι και ένιωθα ότι ζω τη ζωή κάποιου άλλου. Η μεγάλη παρέτηση σε μένα δεν ήρθε σε μία μέρα. Ήρθε σε μικρές στιγμές. Ένα όχι σε μία έξτρα δουλειά. Ένα δεν μπορώ σήμερα. Ένα δεν χρειάζεται να απολογηθώ που είμαι κουρασμένη. Και σιγά σιγά άρχισα να ακούω ξανά τη δική μου φωνή. Τη δική μου φωνή μέσα σε όλο αυτό το θόρυβο τον πρέπει. Δεν ξέρω που σε βρίσκει αυτό το βίντεο. Στο αυτοκίνητο μετά τη δουλειά? Στο σαλόνι όταν όλοι κοιμούνται? Σε μια ξένη χώρα? Σε μια ζωή που μοιάζει δανεική? Θέλω μόνο να σου πω κάτι πολύ απλό. Δεν χρειάζεται να συνεχίσεις αυτό το παιχνίδι. Μπορείς πολύ εύκολα να παραιτηθείς από τις προσδοκίες των άλλων και να ξαναπροσληφθείς στη δική σου ζωή. Αν ένιωσες έστω και μια φράση δική σου, γράψε μου κάτω στα σχόλια. Μία λέξη για το πώς νιώθεις, μόνο μία. Να δούμε πώς είμαστε κουρασμένοι και πώς είμαστε έτοιμοι για τη μεγάλη παραίτηση. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά.